Παραδοσιακές ελαιοπαραγωγικές περιοχές της Ελλάδας είναι και η Ικαρία. Ακόμα και σήμερα στο νησί λειτουργούν παραδοσιακά ελαιοτρίβια που ακολουθούν τις τεχνικές του παρελθόντος για να παράξουν προϊόντα ποιότητας και υψηλής διατροφικής αξίας. Ελιές σκαρφαλωμένες πάνω στους βράχους. Η κοιλάδα της Βαώνης στην Ικαρία αποτέλεσε τον ιδανικό τόπο για την ανάπτυξη της ελαιοκαλλιέργειας στο νησί. Η καλλιέργεια εδώ ξεκίνησε γύρω στο 1850 και αρχίσαν να καλλιεργούν αυτή την περίφημη κοιλάδα της Βαώνης που είναι μοναδική στον νομό για ελαιόδεντρα. Είναι το πέδωμα τέτοιο, είναι πολύ γερά τα χώματα, αντεχτικά στη δίψα και μέσα σε αυτό υπάρχει το μάρμαρο, το οποίο έχει την ιδιότητα να δίνει το κάλιο. Οι εδαφολογικές και κλιματικές συνθήκες συμβάλλουν στην ανάπτυξη της περίφημης ικαριώτικης χαμάδας. Αυτή η χοντρελιά, άμα τις βοηθήσουν καιρικές συνθήκες, βρέξει, προηγηθεί καλοσύνη, βγαίνει ο μύκητας, χτυπάει την ελιά και την κάνει λυκιά. Λυκιά που τρώγεται σαν σίκου, σαν λουκού. Η παράδοση μένει ακόμα ζωντανή στην Ικαριά. Ακόμα και σήμερα λειτουργούν δεκάδες παραδοσιακά ελαιοτρίβια. Μπορεί η μέθοδος σύνθλιψης της ελιάς να έχει τις ρίζες της στοχθές, αλλά η ποιότητα του προϊόντος, ακόμα και σήμερα, παραμένει απαράμιλη. Είναι όπως ο καφές της μηχανής και ο καφές στο μπρίγκι. Ο καφές της μηχανής είναι πάντα ένας ανεκατημένος χωρίς να μπορεί να κατασταλάξει. Έτσι γι' αυτό την άλλη μέρα αρχίζει να κατασταλάζει αμέσως. Είναι ένα διαφανή, καθαρό αμέσως. Δεν καίγεται η ελιά, δεν χτυπιέται, δεν καίγεται το λάδι μετά. Βγαίνει με πιο απλό τρόπο. Η παραγωγή ενός παραδοσιακού ελαιοτριβιού δεν ξεπερνά τον 1 τόνο ημερησίως. Για να καλυφθούν οι διαρκώς αυξανόμενες ανάγκες της αγοράς, τα ελαιοτριβία εξυγχρονίστηκαν και παράγουν λάδι υψηλής ποιότητας. Αυτή μάλιστα την εποχή ξεκινάει η συντήρηση των μηχανολογικών μερών τους, ώστε να αποφευχθούν πιθανές βλάβες κατά την ελαιοποίηση. Ένα μηχάνημα, αν δεν το βλέπει σωστά, μπορεί το λάδι να μην είναι καλής ποιότητας. Να οξυδωθεί, να πάθει αλλίωση ο καρπός, όταν μείνει σε σακιά μέσα 2-3 μέρες. Παίρνει οξέα, παίρνει άσχημη γεύση, είναι πολλά πράγματα. Στο νησί πρόκειται να λειτουργήσει σύντομα μουσείο ελαιολάδου, σκοπός του οποίου είναι η ανάδειξη των συγκριτικών πλεονεκτημάτων του ικαριώτικου λαδιού. Ο προϋπολογισμός του έργου καλύπτεται εξ ολοκλήρου από πρόγραμμα που υλοποιεί το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Το πρόγραμμα αυτό που έφτιαξε το Υπουργείο αστέριαζε απόλυτα εδώ πέρα. Ανταποκρίθηκε πάρα πολύ καλά στην ενέργεια που κάναμε και σε αυτό στο φάκελο που υποβάλαμε και σε σύντομο χρονικό διάστημα, δηλαδή μέσα σε 1 χρόνο από τότε που υποβλήθηκε η πρόταση, εγκρίθηκε σε ποσοστό 100%. Οι επισκέπτες του μουσείου θα έχουν τη δυνατότητα να δουν πώς λειτουργούσε ένα χειροκίνητο ελαιοτριβείο των αρχών του 19ου αιώνα, αλλά και θα δώσει στους παραγωγούς της περιοχής τη δυνατότητα να προβάλλουν το προϊόν τους.